Εδώ γλυφάδα, εδώ γλυφάδα, εδώ γλυφάδα. Τι τρέχει? Εδώ δημολογίες και όλα στη φόρα. Μασάει τα λόγια του ο Δήμαρχος για τη στασιμότητα της χρηματοδότησης και κατασκευής της Εσπλανάντας. Δήμαρχε, τι συμβαίνει με την Εσπλανάντα και καθυστερεί τόσο πολύ? Αυτό που ξεκινήσατε με το, όπως το έχω ονομάσει εγώ, φαραωνικό έργο με την Εσπλανάντα και με τον Καράζ μπροστά από το Δημαρχείο κλπ. Σύμφωνα με την αρχική πρόβλεψη, τέλη του 25 πρέπει να έχει τελειώσει. Και τώρα αυτοί ακόμα εκεί πέρα ψιλοσκάβουνε. Όταν σκάβουνε κιόλας, ας πούμε. Δεν ξέρω, υπάρχει μια φημολογία ότι κάτι κάπου έχει μπλοκάρει. Δεν ξέρω τι γίνεται εκεί με αυτή την. Για το θέμα της Εσπλανάδας, οι εργασίες προχωρούν. Υπάρχουν θέματα για τα οποία θα επανέλθω. Υπάρχουν θέματα, όχι για την πρώτη των εργασιών, δουλεύουνε. Την περίοδο αυτή, αν έχετε δει, δεν προχωράνε οι εξκαφές, αλλά υπάρχει σημαντική πρόοδος για τα υπόβαθρα της γέφυρας. Γιατί εξελίσσονται παράλληλα οι δύο προσπάθειες, δηλαδή και το θέμα του πάρκινγκ και το θέμα της γέφυρας. Έχουμε το πρόβλημα που υπάρχει, να σας πω τον τίτλο και θα επανέλθω, είναι ότι πλέον δεν φαίνεται ότι θα δοθούν παρατάσεις από το Ταμείο Ανάκαμψης μετά το καλοκαίρι του 2026, που λύγει και η δική μας σύμβαση. Σε όλη την Ελλάδα υπάρχει ελπίδα με αυτά τα έργα ότι θα υπάρξουν παρατάσεις για τη χρηματοδότηση. Φαίνεται ότι δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο και για τον λόγο αυτό αξιολογούμε όλα τα δεδομένα και θα δούμε τι προσαρμογές πρέπει να κάνουμε. Με το χρήμα τι γίνεται, το ρευστό? Θα επανέλθω και για αυτό. Δεν σε βλέπω αισιόδοξο. Μια χαρά είμαστε, μια χαρά. Είναι εποχή που πες με τζόκερ. Δήμαρχε, μπορείς να τους ξεγελάς όλους. Για λίγο καιρό, λίγους όλο τον καιρό, αλλά όχι και όλους και όλο τον καιρό. Για αυθεντική ενημέρωση, ακολουθήστε τις δημολογίες.